Καλή σας ημέρα, κύριε Μαυροκέφαλε. Καλημέρα σας, καλημέρα σας. Τελικά το νομοσχέδιο δίνει δύναμη στον εργαζόμενο, όπως ισχυρίζεται η κυβέρνηση και ο Πρωθυπουργός. Το ακριβώς αντίθετο συμβαίνει. Το νομοσχέδιο αυτό αφαιρεί, μάλιστα θα λέγαμε, φέρνει πρωτόγνωρες ιστορικές, αφαιρεί πρωτόγνωρα ιστορικές κατακτήσεις των εργαζομένων, όπως είναι το 8ωρο. Αφήνει τον εργαζόμενο αβοήθητο και μόνο του απέναντι στον εργοδότη του, αφού χτυπάει και τη συνδικαλιστική οργάνωση των εργαζομένων, τα συνδικάτα, και επιδιώκει να υλοποιήσει μια πάγια επιδίωξη που έχουν οι επιχειρηματικοί όμιλοι, έτσι ώστε να έχουν ακόμα πιο φθηνή εργατική δύναμη. Είναι ένα νομοσχέδιο στην κυριολεξία ιστορικό, από τη σκοπιά ότι ανατρέπει μια μεγάλη κατάκτηση που υπήρχε στη χώρα μας από το 1920, που είναι το θεσμοθετημένο 8ωρο. Εδώ θέλω να σας ρωτήσω. Η κατάργηση του 8ωρου είναι κάουζους μπέλι για το εργατικό κίνημα. Ωραία. Τι συμβαίνει όμως με την εποχιακή εργασία ή με τον τουρισμό? Νομίζω ότι το... Εκεί δεν έχει καταργηθεί, δεν έχει, αν θέλετε, καταδολιευθεί. Ναι, θα σας πω. Καταρχήν πρέπει να τονίσουμε τη μεγάλη αντίφαση που υπάρχει, τη μεγάλη αντίθεση που υπάρχει από τη μία στιγμή να ισχυριζόμαστε ότι περπατάμε τον 21ο αιώνα της τέταρτης βιομηχανικής επανάστασης και της ψηφιακής οικονομίας, και σε αυτές τις συνθήκες να επιβάλλεται το 10ωρο και απλήρωτη δουλειά. Αυτό δείχνει ότι η πρόοδος και η εξέλιξη της επιστήμης, της γνώσης και των παραγωγικών δυνάμεων δεν αξιοποιείται προς όφελος των εργαζομένων, αλλά προς όφελος των κερδών. Και αυτό φαίνεται σε μια σειρά κλάδους, όπως ακριβώς το περιγράψατε. Γιατί ρωτάνε πολλοί εργαζόμενοι τι θα αλλάξει στη ζωή των εργαζομένων με το 10ωρο και την απλήρωτη δουλειά. Αυτό ακριβώς που συμβαίνει στον επισιτισμό και στον τουρισμό. Αυτά που πολλές φορές έχετε προβάλει και από τις συχνότητές σας ή οι τηλεοράσεις από τις συχνότητες τηλεοπτικές, τις εξοντωτικές συνθήκες και τις άθλιες συνθήκες εργασίας στα νησιά, με κόσμο που να κοιμάται στα κοντέινερ, να είναι απλήρωτος, να δουλεύει 12ωρα και 13ωρα. Αυτό είναι το μέλλον το οποίο προδιαγράφεται για την πλειοψηφία των κλάδων. Και φυσικά εδώ πρέπει να πούμε ότι η κυβέρνηση κάνει ένα βήμα παραπέρα. Δηλαδή αποδυναμώνει τα συνδικάτα που είχαν τη δύναμη αυτό να το αντιπαλέψουν. Γιατί όπου για παράδειγμα... Στους μεγάλους εργασιακούς χώρους, ναι. Βέβαια, όπου υπήρχαν ισχυρά σωματεία ξενοδοχοϋπαλλήλων, ισχυρά κλαδικά σωματεία στον τουρισμό κτλ., τότε καταφέρνανε με την πάλη τους και δημιουργούσαν εμπόδια. Πολλές φορές καταφέρνανε να μην υπάρχει απλήρωτη εργασία, να πληρώνονται οι εργαζόμενοι τις 2 και τις 3 ώρες παραπάνω δουλειάς ή να είναι πιο ανθρώπινες οι συνθήκες. Τώρα η κυβέρνηση επιβάλλει ότι αυτός ο εκβιασμός, γιατί επί της ουσίας πρόκειται για εκβιασμό, θα γίνεται με τον εργαζόμενο ξεμοναχιασμένο, μόνο του, όπως είπε ο Χατζηδάκης χαρακτηριστικά στη συνέντευξη τύπου, ότι οι εργαζόμενοι δεν χρειάζονται κηδεμόνα στη διαπραγμάτευσή τους με τον εργοδότη τους. Καταλαβαίνουμε λοιπόν ότι αυτό, μαζί με την κατάργηση της Κυριακής Αργίας και μαζί με την απαγόρευση του δικαιώματος της απεργίας, συνιστούν βαθιά αντιδραστικές τομές στα εργατικά δικαιώματα και στις εργατικές κατακτήσεις. Και βέβαια είναι και το ότι καταργούνται επί της ουσίας, διορθώστε με αν κάνω λάθος, συλλογικές συμβάσεις. Ακριβώς καταργούνται συλλογικές συμβάσεις, γιατί δίνεται στη δυνατότητα στον εργοδότη μονομερός, με τον τρόπο των ατομικών συμβάσεων δηλαδή, να καθορίζει το πόσο θα δουλεύει ο εργαζόμενος, πόσο θα πληρώνει ο εργαζόμενος, σε ποιες συνθήκες θα δουλεύει ο εργαζόμενος, για ποιο διάστημα θα δουλεύει ο εργαζόμενος, οδηγώντας σε αυτό που είπαμε, την εντατικοποίηση της εργασίας και στη μεγάλη απλήρωτη δουλειά. Κύριε Μαυροκέφαλε, έχει γίνει πολύ μεγάλη συζήτηση για την κάρτα εργασίας. Αν θυμάμαι καλά, ισχύει από το 2011. Αυτή η λειτουργία της κάρτας εργασίας διασφαλίζει τον εργαζόμενο? Σε καμία περίπτωση ένα εργαλείο που αξιοποιείται για να δηλωθεί το ωράριο δεν διασφαλίζει στην πραγματικότητα το ωράριο των εργαζομένων, έστω και αυτό αν είναι ηλεκτρονική κάρτα. Για παράδειγμα στην τηλεεργασία, και το ίδιο το νομοσχέδιο το προβλέπει, προβλέπει δηλαδή τη δυνατότητα του εργαζόμενου να κάνει ατομική διευθέτηση του χρόνου εργασίας του και να είναι μάλιστα και stand-by. Είναι μια πρόβλεψη του νομοσχεδίου. Αυτό και η ίδια η πραγματικότητα όσων εργαζόμενων είναι σήμερα σε τηλεεργασία
επιβεβαιώνει ότι οι εργοδότες έχουν πάρα πολλά όπλα να καταστρατηγούν το ωράριο. Έχουν πάρα πολλά τέτοια όπλα. Οι εργοδότες έχουν όπλα. Το ερώτημα είναι εάν το εργατικό κίνημα στις σημερινές συνθήκες έχει τα δικά του όπλα. Αν θα χρησιμοποιούσαν τη λέξη εξυγχρονίσει το οπλοστάσιο του. Νομίζουμε ότι το πλαίσιο που έχουν επεξεργαστεί τα συνδικάτα είναι ένα πλαίσιο το οποίο ανταποκρίνουν τις σύγχρονες ανάγκες των εργαζομένων. Γιατί μιλά για σταθερή δουλειά με δικαιώματα, μιλά για μείωση του σταθερού και ημερήσιου χρόνου δουλειάς, μιλά για κατοχύρωση της Κυριακής αργίας, μιλά για κατάργηση όλων των αντεργατικών νόμων που έχουν ψηφίσει τα τελευταία τουλάχιστον 10-11 χρόνια οι κυβερνήσεις του ΠΑΣΟΚ, της Νέας Δημοκρατίας και του ΣΥΡΙΖΑ. Γιατί αυτό που φέρνει η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας σήμερα είναι μια πάγια επιδίωξη του Σύνδεσμου Ελλήνων Βιομηχάνων και των άλλων μεγάλων εργοδοτών, ο οποίος υλοποιείται κομμάτι-κομμάτι. Από το 2011 υπάρχουν μια σειρά νόμοι, τους οποίους και ο ΣΥΡΙΖΑ ενίσχυσε την προηγούμενη περίοδο, και τώρα κάνει το αποφασιστικό βήμα, αυτό που λέμε το βήμα το μη, στην αφαίρεση εργατικών δικαιωμάτων η Νέα Δημοκρατία. Άρα ως ΚΚΕ λέμε στους εργαζόμενους ότι το σύνθημα σήμερα απλά πάρε πίσω αυτό το έκτρωμα δεν φτάνει. Στο στόχαστρο των εργαζομένων πρέπει να μπουν όλοι οι αντιλαϊκοί νόμοι που αφαιρούν δικαιώματα και κατακτήσεις από τους εργαζόμενους. Αυτοί σήμερα είναι δυνατόν να ακυρωθούν και ταυτόχρονα οι εργαζόμενοι με τη δύναμή τους να επιβάλλουν εκείνους τους όρους δουλειάς, εκείνους τους όρους μισθού και εκείνους τους όρους απασχόλησης που και τις ανάγκες τους καλύπτουν και διαμορφώνουν μια στέρεη βάση για να μπορούν και οι ίδιοι εργαζόμενοι να βλέπουν τα παιδιά τους να αξιοποιούν τον ελεύθερο τους χρόνο κτλ. Κύριε Μαυροκέφαλε, μια τελευταία ερώτηση. Ως μέλος της Κεντρικής Επιτροπής Κομμουνιστικού Κόμματος, εκλογές βλέπετε, ποια είναι η εκτίμησή σας? Κοιτάξτε να δείτε, όλα τα σενάρια είναι ανοιχτά, με την έννοια ότι η κυβέρνηση έχει την πρωτοβουλία των κινήσεων σε αυτή την κατεύθυνση να αξιοποιήσει και να αξιολογήσει πότε είναι ο κατάλληλος χρόνος. Αυτό όμως δεν πρέπει σε καμία περίπτωση να αποπροσανατολίσει τους εργαζόμενους, γιατί πάλι για να μην ψηφιστεί αυτό το νομοσχέδιο, το οποίο θα καταδικάσει σε μεγάλη εκμετάλλευση και δυστυχία τους εργαζομένους, είναι τώρα. Άρα ως ΚΚΕ λέμε φυσικά η συμπόρευση με το ΚΚΕ πρέπει να είναι ζωντανή, δυνατή, μεγάλη, γιατί είναι όρος και προϋπόθεση για να μεγαλώσουν οι διεκδικητικοί αγώνες των εργαζομένων, που τώρα πρέπει να βρουν την έκφρασή τους σε ένα μεγάλο εργατικό μέτωπο απέναντι σε αυτούς τους σχεδιασμούς της κυβέρνησης. Κύριε Μαυροκέφαλε, να σας ευχαριστήσω για αυτή τη συνομιλία. Να είστε καλά, να έχετε ένα καλό Σαββατοκύριακο. Γεια σας.